Ο Δημήτρης Πετρόπουλος είναι 75 ετών. Όπως τονίζει στην κάμερα του Πάτρα TV, από μικρός καλλιεργεί πατάτες στη Λακόπετρα. 55 χρόνια μετά δηλώνει ότι πλέον τίποτε δεν είναι ίδιο όπως παλιά. Παλιά ήταν καλύτερα. Τώρα ο σιπάκι είχε οντρέμματα. Ακριβά τα λιπάρματα, ακριβά τα φάρμακα, ακριβά. Είναι και οι συνθήκες, ο καιρός και τέτοια. Τέρμα αγρότης. Χαμηλώνει κάτι. Δεν βγάζει τίποτα. Ο Γιώργος Γκιόνης είναι νέος αγρότης. Όπως τονίζει, το κόστος καλλιέργειας αυξήθηκε δραματικά τα τελευταία χρόνια. Έχουν ανέβει πάνω τα, τι να σας πω, 50%. Το αγρότης. Σε πάντα προσπαθεί. Και είναι ο κατώτερος από όλους. Οι αγρότες βρίσκονται σε απόγνωση. Δηλώνουν ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα με το κράτος που τους έχει εγκαταλείψει. Χρεωμένοι με χλεμό. Με χλεμό είμαστε. Δεν μας κοιτάει κανένας. Μόνο να μας παίρνουν θέλουν, μόνο να μας παίρνουν για να μας δίνουν όχι. Χρεωμένοι. Πληρώνουμε ένα μηχάνημα να πάει να πάρει, στοιχίζει, είναι ακριβό. Πού θα τα βγάλει αγρότηση να παίρνει το καινούριο τραχτέρι, τα μηχανήματα και τέτοια. Πού τα λοιπάσματα, πού είναι εκείνα, πού είναι το δαδό, πού είναι εκείνα εκεί. Αυτό καταξαφήκαμε ανθρώποι. Δεν μπορούμε να βγούμε πουθενά, μου πεις γιατί καλλιεργείς, τι να κάνω. Είμαι προσκρεμός και πίσω ρέμα. Πέρα από την αύξηση του κόστου για την καλλιέργεια των χωραφιών τους, έχουν ένα επιπλέον βάρος. Την άνοδο της τιμής του πετρελαίου, το οποίο πωλείται προς 1,40 ευρώ το λίτρο. Τα πετρέλαιο που πήγε, πώς θα το δουλέψω εγώ αυτό το πράγμα τώρα. Ναι. Δεν μπορώ να το χορτάσω. Πρέπει να έχω τη μάνικα, το πρατήριο κοντά για να προχωρήσει αυτό. Ένα τα βλέπουν αυτά. Τι ένα 40, δύο θα φτάσει, όχι ένα 40. Μα αφού πρέπει να δουλέψουν, αναγκαστικά θα τα γεμίσουμε. Γεμάμε βέβαια. Χωρίς καύσιμα δεν δουλεύει το τραχτέρι. Αλλά πώς, τι μένει όμως τον αγρότη. Δεν μένει τίποτα. Δεν μένει τίποτα. Τα έξοδα των αγροτών είναι περισσότερα από τα έσοδα, με τους ίδιους να μην μπορούν να τα απεξέλθουν. Ενώ κάποιοι σκέφτονται να εγκαταλείψουν το επάγγελμα, μιας και τα χρέη τους έχουν πνίξει.